Ναι. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Καλημέρα καταρχάς. Να καλωσορίσω όλους, κύριοι καθηγητές, κύριοι διευθυντές, συνάδελφοι, κυρίες, κύριοι. Έχουμε το 18ο εφέτος σεμινάριο παιδιατρικών λοιμόξεων, αν κάποιος τα μετράει. Δεν μπορώ να το πιστέψω ότι έχουμε φτάσει 18 χρόνια που κάνουμε αυτή την εκδήλωση. Πάντα υπό την αιγίδα της Ελληνικής Εταιρείας Λοιμόξεων και του ιατρικού τμήματος του ΑΠΙΘΗ. Τα τελευταία 3 χρόνια το σεμινάριο γίνεται, τα 2 χρόνια, το σεμινάριο γίνεται ως εκδήλωση της Εταιρείας Παιδιατρικών Λοιμόξεων, της Ελληνικής Εταιρείας Παιδιατρικών Λοιμόξεων, και οργανώνεται από την ΓΑΜΑ Παιδιατρική Κλινική του ΑΠΙΘΗ. Νομίζω ότι είναι κοινός τόπος να πούμε ότι οι λοιμώξεις συνεχίζουν να αποτελούν μεγάλο πρόβλημα στη δημόσια υγεία και στη καθημερινή απασχόληση του παιδιάτρου ειδικά, είτε ως πρόληψη είτε ως αντιμετώπιση των ίδιων των λοιμώξεων. Να θυμηθούμε μερικά πρόσφατα παραδείγματα στη δημόσια υγεία, για τα οποία θα γίνει και λόγος αργότερα. Την επανεμφάνιση της λύσας, είχαμε πέρσι. Ελονοσία, ακούμε ελονοσία στην Ελλάδα, την είχαμε ξεχάσει για πολλά χρόνια. Αλλά ακόμη και δάγκιο πυρετό, που είχαμε περιστατικό. Και πολιομελίτιδας που μας περιτριγυρίζει και δεν ξέρουμε πότε θα μπει μέσα στη χώρα μας. Άλλες λοιμώξεις επίσης συνεχίζουν να αποτελούν σοβαρό πρόβλημα στα νοσοκομεία και στην κοινότητα. Μηνυγκίτιδα, η εποχή τώρα, πολύ θόρυβος με τα κρούσματα που υπήρχαν ανά την Ελλάδα, τα συνήθη κρούσματα. Λοιμώξεις από λεμφικά μικρόβια, που θεωρείται ένας από τους μεγαλύτερους κινδύνους σήμερα παγκοσμίως, και τόσα άλλα. Τώρα, όπως επανειλημμένα έχει υποθεί, ένα μεγάλο μέρος της ιατρικής πράξης είναι η αντιμετώπιση των λοιμώξεων. Τεράστιες προκλήσεις στον χώρο της δημόσιας υγείας είναι τα νέα παθογόνα. Μην ξεχνάμε τα πρόσφατα παραδείγματα του ιού έμπολα, που έγινε πολύ μεγάλη φασαρία και πολλά υποθήκανε, του ιού τσικουνγκούνια, αλλά και τα πολυενθικά μικρόβια, όπως είπα, στα νοσοκομεία μας. Η πρόληψη των λοιμώξεων αποτελούσε πάντα το σημαντικότερο στόχο της παιδιατρικής και η σωστή εφαρμογή της μείωσε κατά πολύ τη νοσηρότητα και θνητότητα στην παιδική ηλικία. Τώρα, εφέτος διαλέξαμε στο σεμινάριο να συζητηθούν βασικά θέματα πρόληψης λοιμωδών νοσημάτων, με ποιους τρόπους, είτε μέσω αποφυγής μετάδοσης, και θα ακουστούν αρκετά επάνω σε αυτά, είτε μέσω αντιμικροβιακής χημειοθεραπείας, και επίσης έχουμε παραδείγματα επάνω σε αυτό, είτε μέσω ανοσοποίησης, που θα έλεγα είναι το μεγάλο κομμάτι οι εμβολιασμοί. Ανοσοποίηση είτε παθητικής είτε ενεργητικής, που είναι εμβολιασμοί. Επίσης, κάτι που κάναμε φέτος σαν καινοτομία, θα περιλαμβάνεται στο τέλος ένα διαδραστικό τραπέζι ερωτήσεων-απαντήσεων. Θα είναι διπλό, το ένα θα είναι για τον χώρο των λοιμώξεων και το άλλο είναι για τα εμβόλια ειδικά. Στις τσάντες μέσα υπάρχουν κάποια δελτία ερωτήσεων. Αν κάποιος εκείνη την ώρα δεν θέλει ή του έρθει μέσα κατά τη διάρκεια της ημέρας μια ερώτηση, 2 ή 3 ερωτήσεις να κάνει, μπορεί να τις σημειώσει αυτό το δελτίο και θα τις μαζέψουμε στο διάλειμμα, το πρώτο-τελευταίο, το διάλειμμα που έχει το φαγητό, και θα απαντηθούν από το πάνελ που θα είναι εκείνη την ώρα. Έτσι λοιπόν το θέμα λοιπόν του φετινού σεμιναρίου είναι πρόληψη λοιμώξεων. Πού, πότε, πώς. Να θυμηθώ να πω εδώ πέρα 2-3 πρακτικά πράγματα. Μέσα στη τσάντα σας υπάρχει ακόμη και ένα άλλο ερωτηματολόγιο, το οποίο είναι σχετικά με κάποιες ερωτήσεις, θα έλεγα πρακτικές, για εμβόλια περισσότερο. Κάποιες από αυτές έχουν και σχέση με το νέο πρόγραμμα, εθνικό πρόγραμμα εμβολιασμού που έχει βγει. Αν το γνωρίζουμε, αν έχουμε ενημερωθεί, αν θεωρούμε ότι είναι καλύτερο, χειρότερο, δεν ξέρω τι κτλ. Αν θέλετε, ανοίξτε το. Είναι πολύ απλό, δηλαδή σε 2-3 λεπτά που πρέπει να το συμπληρώσετε. Είναι με τετραγωνάκια, ναι, όχι. Έτσι. Συμπληρώστε το και δώστε στη γραμματεία αυτό μετά. Είναι ένας καλός τρόπος για να δούμε, θα είμαστε μια αρκετά μεγάλη ομάδα, να δούμε ποιες είναι οι απόψεις των παιδιάτρων για τα διάφορα αυτά θέματα που αναφέρει το ερωτηματολόγιο. Υπάρχει βέβαια και ένα ερωτηματολόγιο για αξιολόγηση, αυτό επίσης είναι πολύ γρήγορα να συμπληρωθεί. Να ευχαριστήσω από εδώ πέρα και τους χορηγούς του σεμιναρίου. Πάντα
δεν μπορούμε να κάνουμε δυστυχώς ή ευτυχώς. Η συνεργασία είναι πάντα πολύ καλή. Η βιομηχανία είναι δίπλα μας και με τον καλό τρόπο, με την καλή συνεργασία, νομίζω ότι μπορεί να γίνει μια καλή δουλειά. Εδώ φαίνονται οι εταιρείες οι οποίες έχουν βοηθήσει, έχουν ενισχύσει το σεμινάριο για να γίνει το σεμινάριο. Κάτι πολύ πρακτικά πράγματα. Επειδή πάντα ενοχλεί τους άλλους, καλό είναι να έχουμε κλειστό το κινητό μας ή τέλος πάντων στο αθόρυβο. Το πιστοποιητικό παρακολούθησης, αυτά είναι τα πολύ τυπικά. Θα το πάρετε στο τέλος. Υποτίθεται υπάρχει συμπλήρωση τουλάχιστον κατά τον ΕΟΦ του 60% των συνολικών ωρών του προγράμματος για να χορηγηθεί το πιστοποιητικό. Και βέβαια μην ξεχάσετε να συμπληρώσετε και το ερωτηματολόγιο αυτό της αξιολόγησης σεμιναρίου. Δύο πράγματα ακόμη πολύ έτσι, πρακτικά. Φέτος μια άλλη καινοτομία είναι ότι αυτή τη στιγμή που είμαστε εμείς εδώ πέρα, κάποιοι οποίοι είτε εφημερεύουν είτε είναι σε άλλη πόλη και δεν μπορούσαν να πετάξουν κτλ. Μπορούν να παρακολουθήσουν όλη την ημέρα το σεμινάριο live stream, με live stream στο κομπιούτερ τους. Αυτό είναι κάτι νομίζω αρκετά σημαντικό. Υπάρχει συνεχής λήψη των προβολών και μπορεί κάποιος ο οποίος εφημερεύει, παραδείγματος χάρη, αν δεν έχει δουλειά στο γραφείο της κλινικής του, να παρακολουθήσει χρόνος και τις ομιλίες. Και βέβαια και το βίντεο, βιντεοσκοπείται την ίδια ώρα και το βίντεο θα αναρτηθεί μαζί με τις εισηγήσεις στο site της Τρίτης Παιδιατρικής Κλινικής. Να μην ξεχάσω, μια ακόμη καινοτομία θα ήταν ότι από εφέτος δεν υπάρχει πλέον χαρτί. Σώζουμε δέντρα. Βιβλία δεν υπάρχουν πλέον. Η τελευταία χρονιά που εκτυπώσαμε πέρσι ήταν 50 για πολύ παλιούς συναδέλφους οι οποίοι θέλανε χαρτί να έχουν, θέλανε βιβλιαράκι. Όλες οι εισηγήσεις σαν βιβλίο, 100 τόσες σελίδες, θα είναι στο CD το οποίο έχετε και βέβαια θα αναρτηθεί και επίσης στο site της ΓΑΜΑ Παιδιατρικής Κλινικής. Με αυτά να ευχαριστήσω, να καλέσω την κυρία Αρβανιτίδου για να προεδρεύσει στο πρώτο τραπέζι. Να συμπροεδρεύσουμε μαζί στο πρώτο τραπέζι. Κύριε Βαγιονά, νομίζω όλοι τη ξέρουμε, είναι καθηγήτρια υγιεινής εδώ στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο. Και εδώ το... Ναι. Δεν το έχω το τέτοιο. Έχουμε φως. Λίγο φως. Να. Καλημέρα σας. Τα μεγαλύτερα επιτεύγματα του ιατρικού κόσμου τον περασμένο αιώνα, τον 20ο αιώνα, ήταν 3. Τα επιτεύγματα αυτά συνετέλεσαν σημαντικά στη μείωση όχι μόνο της νοσηρότητας, αλλά και της θνησιμότητας σε παγκόσμιο επίπεδο. Ήταν η εξυγίανση του νερού, ήταν η ανακάλυψη των αντιβιωτικών και ήταν και η ανακάλυψη των εμβολίων. Σήμερα θα διαπιστώσουμε και θα αναπτυχθεί από όλους τους ομιλητές σε ποια κατάσταση βρισκόμαστε όσον αφορά τους εμβολιασμούς και την αποτελεσματικότητά τους, όσον αφορά τα αντιβιωτικά και την ανάπτυξη της αντιμικροβιακής θεραπείας, αλλά και την έλλειψη νέων αντιβιωτικών, τουλάχιστον την τελευταία 25 ετία, και τέλος όσον αφορά στα αναδυόμενα και επανεμφανιζόμενα λοιμώδη νοσήματα. Με αυτό το σκεπτικό λοιπόν θα παρακαλέσω πάρα πολύ την κυρία Μιχαηλίδου να έρθει στο βήμα για να μας αναπτύξει τα λοιμώδη νοσήματα που προλαμβάνονται με εμβολιασμό και γιατί συνεχίζουν να υπάρχουν αυτά τα λοιμώδη νοσήματα. Κυρία Μιχαηλίδου. Ευχαριστώ πολύ κύριε Πρόεδρε. Αγαπητοί συνάδελφοι, καλημέρα σας. Δώστε μου ένα λεπτό.
Καλημέρα σας, λοιπόν. Θα ξεκινήσουμε ακριβώς με αυτό το θέμα που είπε η κυρία Αρβανιτίδου, με τα εμβόλια. Όταν το 1796 ο Τζένερ ξεκίνησε τις προσπάθειες για το εμβόλιο της ευλογιάς, οι πιο πολλοί τον κορόιδευαν. Θεωρούσαν ότι ήταν κάτι αστείο που δεν μπορούσε να πετύχει. Δεν θα μπορούσαν βέβαια να φανταστούν τα αποτελέσματα που θα είχαν τα καινούργια εμβόλια που βγήκαν στις αρχές του προηγούμενου αιώνα και μετά το 40 μπήκαν σε ισχύ και τι ελπίδες θα έδιναν για την εξαφάνιση των λιμωδών νοσημάτων. Αυτό που βλέπετε εδώ είναι μια εκτίμηση που έγινε το 1999, ξέρω ότι δεν φαίνεται, είναι πολύ χαμηλά, που έλεγε τι μείωση περιμένουμε στα νοσήματα τα λιμώδη κατά το 2004. Και όπως βλέπετε, πρακτικά περιμέναμε εξαφάνιση όλων. Και κάτι αντίστοιχο για τα νοσήματα που τα εμβόλια βγήκαν μετά το 1990, μέσα σε 10-20 χρόνια περιμένανε μια σημαντική μείωση στα περισσότερα νοσήματα. Οι ελπίδες αναπτερώθηκαν όταν η ευλογιά εξαφανίστηκε το 1977. Τι γίνεται όμως με όλα τα άλλα λιμώδη νοσήματα? Έχουν εξαφανιστεί και ο τέτανος, η διφθερίτιδα, η ανεμευλογιά, η λαρά, η ερυθρά, η πολιομιελίτιδα? Μάλλον όχι. Πιο πρόσφατες επιδημίες και στα νέα, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Η λαρά στην Disneyland το Δεκέμβριο, με πάρα πολλά κρούσματα, που μάλιστα ανάγκασε το CDC να έχει στη ιατρική σελίδα αυτές τις μέρες ειδοποίηση του τι πρέπει να ξέρει ο κόσμος και πώς να προφυλαχθεί. Και κάτι πιο περίεργο, μια άλλη επιδημία στις ΗΠΑ, παροτίτιδας, που κατέστρεψε εντός εισαγωγικών το εθνικό τους πρωτάθλημα χόκκι, όταν 9 παίκτες και 3 διαιτητές αρρώστησαν από παροτίτιδα. Επομένως, αυτά τα νοσήματα που θεωρήσαμε ότι θα ελέγξουμε εύκολα δεν φαίνεται να εξαφανίζονται. Τα τελευταία 10 χρόνια βλέπετε πόσες επιδημίες ηλαράς είχαμε, με πάρα πολλά κρούσματα, με μεγαλύτερη για την Ευρώπη αυτή το 9 με 10 στη Βαλκανική Χερσόνησο, που συνεχίστηκε το 10 στη Γαλλία. Και όχι μόνο πολλά κρούσματα, αλλά και θάνατοι, όπως βλέπετε, και στην Ιαπωνική εγκεφαλίτιδες. Πολλές στις Ηνωμένες Πολιτείες, και βλέπετε τα τελευταία χρόνια τι αύξηση φαίνεται. Μάλιστα, εκφράζονται φόβοι ότι πλέον θα γίνει ξανά ενδημική νόσος στις Ηνωμένες Πολιτείες, ενώ ήταν ελεύθερη και ήταν μόνο εισαγόμενα τα κρούσματα. Και βέβαια η Ευρώπη μειώθηκαν μεν τα κρούσματα μετά το 10, αλλά εξακολουθούν να υπάρχουν. Για το 2014 είναι κοντά στις 3.000 τα κρούσματα και το μεγαλύτερο φορτίο το έφερε η Ιταλία, η Γερμανία και η Αυστρία. Για τον κοκκίτι έχουν υποθεί πάρα πολλά, όπως καταλαβαίνετε παραμένει. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται να μπω σε λεπτομέρειες. Όχι μόνο πολλά κρούσματα, και αναφέρω τις ΗΠΑ και την Ευρώπη, γιατί υποτίθεται ότι έχουμε ένα καλό πρόγραμμα εμβολιασμών με καλή κάλυψη. Μεγάλος αριθμός κρουσμάτων και θάνατοι βρεφών. Δεν θα σχολιάσω αυτό το σχήμα, το ξέρετε όλοι πολύ καλά, οι ηλικίες και η αύξηση που φαίνεται μετά το 2005. Αλλά και αντίστοιχα στην Ευρώπη, με την καλή καταγραφή που θεωρείται ότι έγινε το 2014, φαίνεται ότι η επίπτωση στην Ήπειρό μας είναι περίπου 11 περιπτώσεις ανά 100.000 πληθυσμού, που είναι αρκετά αν θεωρήσουμε ότι εμβολιάζουμε ένα σημαντικό αριθμό ατόμων και τα βρέφη στο βασικό εμβολιασμό έχουν κάλυψη στην Ευρώπη πάνω από 95%. Βέβαια δεν είναι μόνο αυτά, ακούσατε και πριν που είπε ο κύριος Ροηλίδης και θα ακούσετε και μετά, η πολιομιελίτιδα που όλοι ήμασταν πολύ αισιόδοξοι και οι παλιότεροι θα θυμάστε ότι το 2000 εμβολιάζαμε έξτρα γιατί θα τελείωνε πια. Κάναμε σε όλα τα παιδάκια μαζικά τον εμβολιασμό. Όχι μόνο δεν έχει εξαφανιστεί, αλλά και πολλές χώρες δεν μπορούν να περάσουν, δεν έχει ελεγχθεί τόσο πολύ, ώστε να μπορούν να περάσουν από το OPV, από το ζώνη εξασθενημένο στο νεκρό, αλλά έχουμε και μικροεπιδημίες. Στην Κίνα το 2011, αλλά η πιο σημαντική είναι αυτή το 2013 στη Συρία, που όχι μόνο προκάλεσε εκεί μεγάλο θέμα και άγχος, αλλά βρέθηκε άγριος ιός στα λίμματα του Ισραήλ και της Αιγύπτου, που έβαλε σε συναγερμό τις υπηρεσίες δημόσιας υγείας και αναγκάστηκαν, ενώ κάνανε μόνο το νεκρό εμβόλιο, να βάλουν και δόση ζώντος εξασθενημένου για να ελέγξουν την επιδημία. Και στη Συρία η κατάσταση συνεχίζεται όπως έχει, άρα ο εμβολιασμός δεν είναι καλός και όπως είπε και ο κύριος Ροηλίδης, δεν είναι πολύ μακριά από εμάς. Για τη γρίπη τι να πω, τα ξέρετε όλοι. Όσο και αν φωνάζουμε και τα εμβόλια, όσο και αν γίνεται μεγάλη προσπάθεια, τα κρούσματα παραμένουν 3 με 5 εκατομμύρια κάθε χρόνο, με σημαντικό αριθμό θανάτων. Ενώ και η παροτίτιδα, χωρίς πολλά νούμερα, συνεχίζει να κάνει επιδημίες ακόμη και σε χώρες με υψηλή εμβολιαστική κάλυψη. Απλά για την πολιομιελίτιδα αυτό το χάρτη. Υποτίθεται ότι έχουν μείνει μόνο αυτές οι 3 ενδημικές χώρες, Πακιστάν, Αφγανιστάν και Νιγηρία, η οποία Νιγηρία πάει καλύτερα, όμως μέσα στο 2013 είχαμε σε συν 7 χώρες εμφάνιση κρουσμάτων, μέσα σε αυτές και η Συρία, όπως και κάποιες αφρικανικές,
Πράγμα που δείχνει ότι αντί να πηγαίνουμε προς τα κάτω, είχαμε αύξηση, επομένως έχουν ενταθεί προσπάθειες ελέγχου. Γιατί όμως δεν ελέγχονται τα λοιμώδη αυτά νοσήματα τη στιγμή που ήμασταν τόσο αισιόδοξοι? Είναι πραγματικά πολύ δύσκολο να εξηγηθεί, γιατί δεν είναι μόνο ένας ο λόγος και το κάθε παθογόνο έχει διαφορετική συμπεριφορά. Επομένως, δεν μπορούμε να πούμε ότι ισχύει ο ίδιος λόγος για όλες τις νόσους. Και σίγουρα δεν ισχύει μόνο ένας λόγος για κάθε ένα από αυτά τα νοσήματα. Αν ψάξει κανείς τη βιβλιογραφία, δεν θα τα βρει κάπου μαζεμένα. Σίγουρα παίρνουμε κάθε νόσημα και το εξετάζουμε. Θεωρώ ότι αυτοί είναι οι πιο σημαντικοί λόγοι, χωρίς να είναι οι μοναδικοί, και θα ασχοληθούμε λίγο με αυτούς. Ο πιο σημαντικός, κατά τη γνώμη μου, είναι η χαμηλή εμβολιαστική κάλυψη. Η χαμηλή εμβολιαστική κάλυψη είναι κάτι που συμβαίνει παγκοσμίως. Θεωρείται ότι ο πιο βασικός λόγος είναι αυτός, η αδυναμία πρόσβασης στις υπηρεσίες της υγείας, που συμβαίνει βέβαια κυρίως στην Αφρική και στην Ασία. Είδατε όμως ότι δεν υπάρχουν σύνορα, οπότε αν εκεί είναι μικρή η κάλυψη, σπάει το τείχος ανοσίας και επικινδυνεύουμε και εμείς. Επίσης, διάφορες κρίσεις διαφόρων αιτιών μπορεί να ρίξουν την εμβολιαστική κάλυψη, όπως η πόλεμη, το πρόσφατο παράδειγμα της Συρίας, που εξακολουθεί να υπάρχει πρόβλημα στην εμβολιαστική κάλυψη, λοιμοί με γιώτα και με όμικρον γιώτα, γιατί σκεφτείτε αυτή τη στιγμή τι γίνεται στη Δυτική Αφρική. Με την κρίση του έμπολα, σαφώς οι εμβολιασμοί και ο έλεγχος των λοιμωδών νοσημάτων έχουν μείνει πίσω, γιατί έχουν κάτι πιο σημαντικό να ασχοληθούν. Οι διάφορες κοινοπολιτικές αλλαγές, όπως θυμάστε ίσως οι παλαιότεροι τότε με την κατάρρευση της Σοβιετικής Ένωσης, που κάποια κρούσματα διφθερίτιδας είχαμε ακόμη και στη χώρα μας, ευτυχώς ελέγχθηκαν. Και βέβαια και η οικονομική κρίση, κάτι που βιώνουμε τώρα, για διάφορους λόγους. Ένα, γιατί αναγκάζεται ο πληθυσμός να μετακινηθεί όταν είναι πιο φτωχές οι χώρες, οπότε διακόπτεται ο εμβολιασμός του ή χάνει την ασφαλιστική του κάλυψη και δεν έχει και την οικονομική δυνατότητα για να προχωρήσει στους εμβολιασμούς. Η χώρα μας γενικά είναι από τις χώρες που είναι ευνοημένες εντός εισαγωγικών, γιατί οι εμβολιασμοί προσφέρονται δωρεάν και θεωρητικά θα έπρεπε να καλύπτεται πάνω από 95% του πληθυσμού, κάτι που γενικά θεωρείται στα λοιμώδη νοσήματα απαραίτητο για να έχουμε σωστή κάλυψη. Έγινε μια μεγάλη μελέτη από τον κύριο Παναγιωτόπουλο και τους συνεργάτες του, που μελέτησε την εμβολιαστική κάλυψη της Ελλάδας κατά το 2011. Η μελέτη αφορούσε 6χρονα παιδιά που ελέγχθηκαν τα βιβλιάρια τους. Άρα αυτά τα παιδιά ξεκίνησαν να εμβολιάζονται λίγο πριν την κρίση. Αν ήταν 6 χρόνων το 2011, είναι γύρω στο 2007 που γεννήθηκαν. Βλέπετε ότι έχουμε πολύ ψηλά ποσοστά. Εδώ είναι η λαρά ερυθρά παροτίτιδα, σε ό,τι αφορά την πρώτη δόση. Κάτι που είναι σημαντικό, για να έχουμε κάλυψη θέλουμε πάνω από 95%. Όμως στη δεύτερη δόση το ποσοστό μας πέφτει. Ακόμη και σε μια χώρα που προσφέρονται δωρεάν. Και αν δούμε το χρονικό περιθώριο, 2 δόσεις μέχρι την ηλικία των 6 ετών, αυτό είναι ακόμη χαμηλότερο. Αν σκεφτούμε ότι η λαρά θέλει κάλυψη 95% για να πούμε ότι την ελέγχουμε, καταλαβαίνετε ότι έχουμε ένα ποσοστό παιδιών τα οποία δυνητικά θα μπορούσαν να είναι επίνωσα. Κάτι αντίστοιχο συμβαίνει και με το DTP, που βέβαια εδώ είναι ψηλά τα ποσοστά, αλλά βλέπετε μέχρι την ηλικία των 6 ετών να έχουν κάνει και τις 5 προβλεπόμενες δόσεις, το ποσοστό πέφτει στο 83%. Κάτι άλλο σημαντικό από αυτή τη μελέτη είναι αυτό. Σε ποιους φορείς γίνεται ο εμβολιασμός? Το μεγαλύτερο ποσοστό για τα περισσότερα εμβόλια γίνεται στον ιδιωτικό τομέα, οι κόκκινες μπάρες. Οπότε σκεφτείτε τι θα συμβεί αν οι γονείς σταματήσουν να έχουν την ικανότητα να πληρώσουν τα 20, 30, 40 ευρώ για κάθε επίσκεψη, ακόμη και αν το εμβόλιο είναι δωρεάν, αυτοί οι άνθρωποι θα πρέπει να στραφούν κάπου αλλού. Και το ερώτημα που θέτει και ο κύριος Παναγιωτόπουλος και όλοι μας φαντάζομαι, είναι πόσο έτοιμη είναι η χώρα μας να λειτουργήσει δομές όπου θα μπορούν ασφαλισμένοι και ανασφάλιστοι να μπορούν να πάνε για να εμβολιαστούν. Γνωρίζοντας και τη λειτουργία των παιδών αυτή τη στιγμή. Δεν θα αναφερθώ σε άλλες χώρες και την κάλυψη την εμβολιαστική που έχουν. Το μόνο που θα πω είναι ότι βλέποντας το πώς έχουν εντατεθεί τα λοιμώδη νοσήματα μετά τον εμβολιασμό, βλέπουμε ότι είναι σημαντικό τα τελευταία χρόνια να εμβολιάζονται και οι ενήλικες. Εκτός από τη χώρα μας, υπάρχουν και άλλες χώρες που έχουν πιο οργανωμένο σύστημα, όπως οι ΗΠΑ, και καταγράφουν την εμβολιαστική κάλυψη. Δεν είναι μόνο λοιπόν τα παιδιά, αλλά και οι ενήλικες, και εκεί πέρα βλέπετε, ακόμη και σε αυτή τη χώρα, η εμβολιαστική κάλυψη είναι πολύ χαμηλή. Μόνο 39% σε ό,τι αφορά το αντιγρυπικό. Δεν τολμώ να ρωτήσω τι γίνεται στη δική μας χώρα, στους λειτουργούς δημόσιας υγείας που πρέπει να είναι εμβολιασμένοι. Ευτυχώς εκεί το ποσοστό είναι λίγο καλύτερο στις ομάδες υψηλού κινδύνου. Και τέλος, στην χαμηλή εμβολιαστική κάλυψη, ένα κομμάτι, ίσως όχι το μεγαλύτερο σύμφωνα με πολλούς ερευνητές, είναι και το αντιεμβολιαστικό κίνημα. Δεν θα αναφερθώ, τα έχετε ακούσει πάρα πολλές φορές. Εδώ όμως θα μπορούσαμε να βάλουμε και τα άτομα τα οποία δεν εμβολιάζονται για πολιτιστικούς ή κοινωνικούς λόγους, όπως είναι οι Αθήγανοι. Και πάλι από τη μελέτη αυτή που έγινε του κ. Παναγιωτόπουλου, που ελέγχθηκε ένα μικρό κομμάτι Ρωμά, βλέπετε, αυτά είναι προβλεπόμενα, γιατί δεν μπορούσαν βέβαια να δουν ακριβώς τι συμβαίνει. Το ποσοστό εμβολιασμού είναι πάρα πολύ χαμηλό
και πέφτει όσο ανεβαίνει η ηλικία του παιδιού. Ενώ οι πρώτες δόσεις που ίσως τα προσεγγίζουν, είναι πιο φοβισμένοι, αρρωσταίνουν, πηγαίνουν σε κάποιο νοσοκομείο, βρίσκεται τρόπος να εμβολιαστούν, κυμαίνονται γύρω στο 80%. Για τρίτη ή τέταρτη δόση δεν το συζητάμε, είναι πολύ χαμηλά τα ποσοστά σε ό,τι αφορά τον DTP. Για φυματίωση, όπως βλέπετε, 0, κανένα δεν πάει σχολείο που θα το βρεις να το εμβολιάσεις. Ενώ σε ό,τι αφορά την ηλαρά ερυθρά παροτίτιδα για πρώτη δόση είναι κάτω από το 50%. Άρα και μέσα στη χώρα μας έχουμε έναν πυρήνα που μπορεί δυνητικά σε μια επιδημία να δημιουργήσει πρόβλημα. Εκτός από τη χαμηλή εμβολιαστική κάλυψη, όπως καταλαβαίνετε, και η εύκολη μετακίνηση που γίνεται γρήγορα και έχει αυξηθεί λόγω κοινωνικοπολιτικών λόγων, αποτελεί έναν παράγοντα μη καλή ελέγχου των λιμωδών νοσημάτων. Σε συνδυασμό με το γεγονός ότι έχουμε χαμηλή εμβολιαστική κάλυψη, άρα υπάρχει περίπτωση να έχουμε κάποια νοσήματα, υπάρχουν μικροί πυρήνες τέλος πάντων επίνωση, είναι πολύ εύκολο να έχουμε νέες επιδημίες, όπως συνέβη στην Αμερική με την ηλαρά και τώρα πάει να γίνει ενδημική, ακόμη και σε χώρες που θεωρητικά έχουν καλό σύστημα υγείας. Σημαντικό παράγοντα στον έλεγχο με τον εμβολιασμό παίζει και η αντισωματική απάντηση και η διάρκεια νοσίας μετά από εμβολιασμό. Δεν είναι το ίδιο για όλα τα εμβόλια. Σε ό,τι αφορά τον κοκκίτη, ακόμη και η φυσική νόσηση δεν αφήνει διαβίου ανοσία. Οπότε με το εμβόλιο είναι πολύ πιο δύσκολο να το πετύχουμε. Το ολοκυταρικό εμβόλιο προσέφερε καλύτερη ανοσία. Βλέπετε εδώ πέρα το χάρτη πάλι αυτό που δείξαμε πριν, αλλά βλέπετε όταν μπήκε το DTP πόσο δραματικά έπεσε η επίπτωση της νόσης στις ΗΠΑ και για να αποφύγουν τις ανεπιθύμητες ενέργειες προχωρήσαμε, βρέθηκε το ακυταρικό. Μπαίνοντας στο ακυταρικό, που έχει πολύ μικρότερη διάρκεια ανοσίας, μετά από 4-5 χρόνια αυξήθηκαν τα κρούσματα. Και αναγκάστηκαν να παρέμβουν εμβολιάζοντας τους ενήλικες, που εδώ πέρα μπήκε αυτό και όπως βλέπετε δεν πρόλαβε ακόμη να καλυφθεί, τέλος πάντων, να γίνει το cocooning. Και είχαμε αύξηση κρουσμάτων. Περιμένουμε όμως με αυτή τη στρατηγική να μειωθεί ο αριθμός. Άρα ο κοκκίτης, ήδη σαν νόσο, σαν μικρόβιο, είναι πολύ δύσκολος να αντιμετωπιστεί από μόνος του και με τα εμβόλια ακόμη περισσότερο. Σε ό,τι αφορά στην πολιομιελίτιδα, είναι εξίσου καλά και τα δύο εμβόλια και κάνουν καλή προστασία. Η διαφορά τους είναι ότι το από του στόματος το ζώο εξασθενημένο κάνει στο βλανογόνο ανοσία. Βέβαια, ένα μικρό ποσοστό μπορεί να κάνει νόσο από τον ιό του εμβολίου. Γι' αυτό η προσπάθεια είναι να ελεγχθεί η νόσος, να μην υπάρχουν νέα κρούσματα, ώστε να περάσουν όλοι στο νεκρό, στο νεκρό εμβόλιο. Με την πρόσφατη κρίση στο Ισραήλ αναγκάστηκαν να κάνουν boosting με μία δόση από του στόματος για να προλάβουν τη μετάδοση και την πιθανή φορεία σε παιδιά από τα εμβολιασμένα του ιού και την περαιτέρω διασπορά της νόσου. Επίσης, την παροτίτιδα. Εκτός από το γεγονός ότι με την πρώτη δόση η κάλυψη δεν είναι πολύ μεγάλη, είναι σχετικά χαμηλά τα ποσοστά και θέλει τη δεύτερη για να φτάσουμε πάνω από 94%, φαίνεται ότι και εδώ φθήνει η ανοσία μετά από 5 έως 10 χρόνια και αυτό φάνηκε σε πρόσφατες επιδημίες, όπου εμβολιασμένα με 2 δόσεις άτομα νόσησαν και μάλιστα η πιθανότητα ήταν μεγαλύτερη όσο πιο μακριά ήταν η δεύτερη δόση. Για την ηλαρά είναι γνωστό ότι ένα 5% δεν θα απαντήσει στον πρώτο εμβολιασμό, γι' αυτό είναι σημαντική η δεύτερη δόση για να καλύψουμε αυτό το ποσοστό, ώστε να μας μείνει μόνο ένα πολύ μικρό που είναι η non-responder. Αλλά αυτή τη στιγμή, όπως βλέπετε παγκοσμίως, όλοι έχουν 2 δόσεις, εκτός από εδώ, που είναι και ο πυρήνας τέλος πάντων των τελευταίων κρουσμάτων που έχει μείνει, όπου παλεύουν ακόμη να πετύχουν τη μία δόση, την πρώτη δόση ηλαράς. Και τέλος, εκτός από όλα αυτά, υπάρχει και οι ιδιοσυστικοί χαρακτήρες των μικροβίων και των μικροοργανισμών που συμβάλλουν στο να μην μπορούμε να βρούμε το εμβόλιο που θα τα ελέγξει. Με κυριότερο παράδειγμα τη γρίπη, που όλοι γνωρίζετε, εκτός το γεγονός ότι είναι η Α, Β και η Σ, έχει και μεγάλη δυνατότητα μεταβολών. Η Α κυρίως, έτσι, με την αντιγονική παραλλαγή και την αντιγονική ολίσθηση παρεκτροπή, που είναι αυτά μικρές ή μεγάλες αλλαγές που συμβαίνουν στο DNA στο γονιδιακό υλικό του ιού, που κωδικοποιεί την αιμαγλουτινίνη και την ευραμινιδάση, με αποτέλεσμα να μην μπορούμε να δούμε και να βρούμε ποιος ιός κυκλοφορεί. Πάμε πάντα με τους ιούς της προηγούμενης χρονιάς. Συνήθως έχουμε καλά αποτελέσματα, κάποιες φορές όμως με ένα drift, με ένα shift όπως έγινε με τον ΙΤΑ1-1, μπορεί να έχουμε πανδημίες, ή όπως έγινε φέτος με το ΙΤΑ3-2, μπορεί να μην μπορέσουμε να βρούμε το στέλεχος, γιατί ακριβώς υπάρχει αυτή η ποικιλομορφία. Και έτσι φέτος υπολογίζεται ότι το αντιγρυπικό καλύπτει από 23-25%. Ένα άλλο παράδειγμα είναι η παροτίτιδα, όπου υπάρχουν 3 διαφορετικά στελέχη του ιού. Επομένως, ανάλογα με το στέλεχος που προκαλεί νόσο και μια μικροεπιδημία, θα δούμε αν θα προφυλάξει το εμβόλιο, αν έχει το αντίστοιχο στέλεχος.
ή όχι. Ο Κοκκίτης, πέρα από όλα τα άλλα που έχει, φάνηκε ότι στη διάρκεια των τελευταίων 40 χρόνων έχει καταφέρει να, όπως και τέλος πάντων όλοι οι μικροοργανισμοί, να αλλάξει, να βγάλει κάποια άμυνα απέναντι στα εμβόλια και σε όλα τα υπόλοιπα. Έτσι, πέρα από το γεγονός ότι δεν κρατάει η ανοσία, τα τελευταία χρόνια βρίσκονται στελέχη τα οποία παράγουν μεγαλύτερη ποσότητα κοκκιτικής τοξίνης και αυτό προκαλεί καταστολή της χημικής ανοσίας και πιο έντονη κλινική εικόνα, ενώ υπάρχουν και κάποια στελέχη με μικρές αντιγονικές διαφορές από αυτό του εμβολίου, οπότε όπως καταλαβαίνετε αυτό επηρεάζει και την ανοσολογική μνήμη και την παραγωγή των αντισωμάτων. Άρα και ένα εμβολιασμένο παιδί μπορεί να νοσήσει πιο υπερβέβαλα, να νοσήσει και να το μεταφέρει. Και ένα τελευταίο παράδειγμα με ένα πιο πρόσφατο μικροοργανισμό, βέβαια είναι πολύ νωρίς να μιλήσουμε. Δεν έχει κυκλοφορήσει καλά το εμβόλιο, δεν είναι μεγάλος αριθμός, αλλά τέλος πάντων, σαν παράδειγμα, όλοι ξέρετε για το μνημικδιδόκοκο Β, το τι πολυμορφία είχε και πόσο ταλαιπώρησε τους ερευνητές για να μπορέσει να κυκλοφορήσει ένα εμβόλιο που θα μπορούσε να καλύπτει τα διαφορετικά στελέχη παγκοσμίως. Είχαμε τα δύο πρώτα που κυκλοφόρησαν και πάλι όμως, που είναι το ό,τι καλύτερο έχει γίνει τα τελευταία χρόνια, η κάλυψη βάσει στελεχών, όπως βλέπετε, κυμαίνεται από 66% έως 91% ανάλογα με την περιοχή και τα στελέχη που κυκλοφορούν. Επομένως, τι μπορούμε να κάνουμε? Οι λύσεις ποτέ δεν είναι εύκολες και απλές. Εγώ θα πρότεινα αυτά που βρήκα και αυτά που βλέπω γύρω μου, να συνεχίσει να υπάρχει παρακολούθηση και η επιτήρηση για την καταγραφή των λιμωδών νοσημάτων παγκοσμίως, έτσι ώστε εγκαίρως να μπορούμε να βλέπουμε αν υπάρχει ένας πυρήνας κάπου και να ενημερώνεται όχι μόνο η υπόλοιπη περιοχή και η χώρα, αλλά και οι γειτονικές για να λάβουν τα μέτρα τους. Πάρα πολύ σημαντικό είναι να προσπαθήσουμε να αυξήσουμε την εμβολιαστική κάλυψη. Για να γίνει αυτό όμως πρέπει να υπάρξει παγκόσμια συνεργασία. Το να αυξηθεί σε μια χώρα και στην άλλη τη διπλανή να μην γίνεται τίποτα, όπως καταλαβαίνετε, δεν μπορεί να έχει αποτέλεσμα. Καλό παράδειγμα αυτής της συνεργασίας ήταν η αντιμετώπιση της επιδημίας της πολιομιελίτιδας, όπου στην εμπόλεμη περιοχή, με την παρέμβαση του WHO και της UNICEF, μπόρεσαν να εμβολιάσουν και οι δύο διαφορετικές πλευρές, μαχόμενες, τον πληθυσμό και έτσι λίγο να μετριάσουν κάπως την επιδημία. Επίσης, πρέπει να ενημερώνουμε σωστά και με υπομονή τους κηδεμόνες και τους γονείς για τα εμβόλια που πρέπει να γίνουν, τον τρόπο που πρέπει να γίνουν και την ασφάλειά τους. Χωρίς ενισχυμένες δομές υγείας, βέβαια, είναι δύσκολο να προχωρήσουν όλα αυτά, ενώ θα πρέπει να ληφθεί ειδική μέριμνα για να καλυφθούν οι πληθυσμοί όπως είναι οι Ρωμά ή κάποιοι που δεν έχουν εύκολη πρόσβαση στις υπηρεσίες υγείας, όπως παραδείγματος χάρη στην Ξάνθη πάνω τα διάφορα χωριά των Πομάκων, ώστε να καλυφθούν και αυτοί. Τέλος, βλέποντας το πώς εξελίσσονται οι μικροοργανισμοί και το τι έχουμε καταφέρει μέχρι τώρα, δεν πρέπει να σταματήσει η προσπάθεια και η έρευνα για να καταφέρουμε να βρούμε εμβόλια που θα έχουν καλύτερη αντισωματική απάντηση, πιο μακροχρόνια προστασία και ελάχιστες ανεπιθύμητες ενέργειες. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Μιχαηλίδου για την εξαιρετική κάλυψη του θέματος και την αναφορά όλων των λόγων που συμβάλλουν στο γεγονός ότι έχουμε τόσα εμβόλια, ακόμη έχουμε νοσήματα που προκαλούνται από τους μικροοργανισμούς.